Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Εκ μέρους της ομάδας 5 θα αναφερθούμε σύντομα στο EduPatrans, ένα project για τη διευκόλυνση φοιτητών και καθηγητών μεγάλων πανεπιστημίων στο να προσεγγίζουν με εύκολο και ευέλικτο τρόπο πηγές μάθησης που προσφέρονται στα πανεπιστήμια, είτε διαζώσεις είτε από απόσταση. Πιστεύουμε ότι ένα καλά οργανωμένο πανεπιστήμιο αποτελεί πόλο έλξης φοιτητών και ειδικά σήμερα μπορεί να αποτελέσει και έναν μοχλό ανάπτυξης της ευρύτερης τοπικής κοινωνίας. Βασικός μας στόχος είναι να οργανώσουμε τις μετακινήσεις από και προς το Πανεπιστήμιο με έμφαση στην ανάπτυξη των μέσων μαζικής μεταφοράς, αλλά και να διαφημίσουμε το Πανεπιστήμιο σαν έναν επιλέξιμο χώρο φοίτησης. Θα ενισχύσουμε επίσης δραστηριότητες αδελφοποίησης πανεπιστημίων που συνδέονται μέσω του συστήματός μας και θα επιδιώξουμε την εμπορική εκμετάλλευση της εφαρμογής μέσα από παρόμοια δίκτυα. Στο χώρο του Πανεπιστημίου θα προβούμε σε μια πλήρη χαρτογράφηση με γεωγραφικά συστήματα πληροφοριών όλου του εξωτερικού χώρου του Πανεπιστημίου, αλλά θα χαρτογραφήσουμε και το εσωτερικό των κτηρίων, έτσι ώστε ένας επισκέπτης να μπορεί με εύκολο τρόπο να αναζητήσει δραστηριότητες που συμβαίνουν στον πανεπιστημιακό χώρο και εύκολα μέσω μιας κινητής συσκευής να μπορεί να πλοηγηθεί προς αυτή. Επίσης θα αναπτύξουμε ένα help desk το οποίο σε 24ωρη βάση θα παρέχει συμβουλευτικές υπηρεσίες τόσο σε φοιτητές όσο και σε καθηγητές σε σχέση με το πώς μπορούν να αναπτυχθούν, να αξιοποιηθούν οι τεχνολογίες στη διαδικασία της μάθησης. Έχουμε αναλύσει εργαλεία όπως το Illuminate, το Moodle, το LAMS και πολλά άλλα, αλλά θα παρέχουμε και βοήθεια στους φοιτητές για το πώς μπορούν να χρησιμοποιούν αυτές τις εφαρμογές και γενικά την τεχνολογική υποδομή του Πανεπιστημίου. Όσον αφορά τη μετακίνηση προς το Πανεπιστήμιο, θα έρθουμε σε επαφή με όλους τους φορείς που διαχειρίζονται τα μέσα μαζικής μεταφοράς και προτείνουμε την εγκατάσταση μιας απλής μικρής συσκευής σε κάθε μέσο μαζικής μεταφοράς που θα έχει τη δυνατότητα να μεταδίδει πολύ μικρό αριθμό πληροφοριών όπως είναι το γεωγραφικό στίγμα αλλά και κάποια άλλα στοιχεία, έτσι ώστε οι χρήστες της εφαρμογής μας να μπορούν να αξιοποιώντας κινητά τηλέφωνα να ενημερώνονται για τον πιθανό χρόνο άφιξης ενός μέσου μαζικής μεταφοράς ή ακόμα για τον πιθανό χρόνο άφιξης στον τελικό τους προορισμό. Σκεφτόμαστε για να διατηρήσουμε χαμηλό το κόστος και να αποφύγουμε τη χρήση GPRS τεχνολογίας, σκεφτόμαστε να επενδύσουμε στον κοινωνικό και εμπορικό ιστό της πόλης, καλώντας τα μέλη του Εμπορικού Συλλόγου, για παράδειγμα, που θέλουν να ενταχθούν στο πρόγραμμα, να αφήνουν ανοιχτούς τους τους Wi-Fi routers των καταστημάτων τους, ώστε να μπορούν οι συσκευές μας να μεταδίδουν το γεωγραφικό τους στίγμα. Έχουμε κάνει μια ανάλυση marketing της εφαρμογής μας από πολιτικό, οικονομικό, κοινωνικό και τεχνολογικό επίπεδο. Σε γενικές γραμμές θα μπορούσαμε να πούμε ότι θεωρούμε ότι υπάρχει έλλειψη τέτοιων εφαρμογών με τέτοια χαρακτηριστικά συνδυαστικά και επειδή αναφερόμαστε σε μια πρόταση χαμηλού κόστους, ευελπιστούμε ότι μπορούμε να προσεγγίσουμε επενδυτές. Έχουμε μια δυνατότητα μεγάλης γεωγραφικής επέκτασης αλλά και προβολής μέσα από project τύπου Open Cafe. Βεβαίως αναγνωρίζουμε δυσκολίες. Η πρότασή μας αποτελεί το άθροισμα ουσιαστικά τη συγχώνευση των προτάσεων που κατάθεσαν τα μέλη μας στη διάρκεια του brainstorming. Θεωρούμε όμως ότι η επιλογή της πανεπιστημιακής κοινότητας είναι ιδανική για την πραγματοποίηση παρόμοιων εφαρμογών, ενώ μπορούμε εύκολα να επεκτείνουμε και να παρέχουμε υπηρεσίες ανάλογες και σε άλλα ιδρύματα όπως είναι το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Πάτρας, για παράδειγμα, και γνωρίζουμε βέβαια και τις πιθανές αδυναμίες όπως είναι νομικά κολλήματα που χρήζουν διερεύνησης ή θέματα αδειών χρήσης, προβλήματα που μπορεί να έχουμε με το κόστος συντήρησης των συσκευών μας ή πιθανό ανταγωνισμό από παρόχους παρόμοιων υπηρεσιών. Εάν το ερώτημα λοιπόν είναι αν το EduPatrans είναι ένα παράδειγμα καινοτομίας, εμείς θεωρούμε ότι ναι, είναι. Μπορούμε να χτίσουμε μια νέα επιχείρηση με έδρα την Πάτρα
να χτίσουμε σε υπάρχουσες τεχνολογίες. Δεν υπάρχει κάτι ανάλογο στον ελλαδικό χώρο και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την υπάρχουσα τεχνολογία χωρίς να αποκλείουμε από την αγορά προϊόντα με παρόμοια χαρακτηριστικά. Αν είχαμε αυτή την εφαρμογή διαθέσιμη, το ερώτημα είναι αν όλοι εμείς θα χρησιμοποιούσαμε τις υπηρεσίες της. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας και ευχόμαστε καλή συνέχεια.